εύχομαι σε όλους να έχουμε μια καλή χρονιά. Εύχομαι τελειώνοντας και αυτή τη θητεία, ολοκληρώνοντας αυτόν τον αυτοδιοικητικό κύκλο, τουλάχιστον από πλευράς διοίκησης, θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους τους συνεργάτες μου όλα αυτά τα χρόνια, όλους τους υπαλλήλους, οι οποίοι είναι λίγοι. Ο κ. Μαρκόπουλος γνωρίζει καλά τα θέματα της υποστελέχωσης των υπηρεσιών μας, οι οποίοι με το φιλότιμό τους και τις υπερπροσπάθειές τους προσπαθούν και νομίζω ότι ολοκληρώνουν καθημερινά έργο το οποίο είναι πολλαπλάσιο των δυνατοτήτων τους. Και από εκεί πέρα θέλω να ευχαριστήσω και την οικογένειά μου για τη στήριξη όλα αυτά τα χρόνια. Ελπίζω ότι θα πάνε όλα καλά. Νομίζω ότι η νέα θητεία για τη νέα διοίκηση με επικεφαλής τον κ. Μαρκόπουλο, ο οποίος είναι ένας γνώστης της περιφερειακής πραγματικότητας, μιας και έχει διατελέσει ξανά την Περιφερειάρχης. Οπότε νομίζω ότι θα πάνε όλα καλά. Τα χρηματοδοτικά εργαλεία που θα έχει στα χέρια της νέα διοίκηση είναι πολλά, είναι πολλαπλάσια και εκτιμώ ότι αν δεν βρεθούν εμπόδια στον δρόμο της νέας διοίκησης, όπως φέρει πριν τα διάφορα εμπόδια που βρήκαμε εμείς στη δική μας, ελπίζω να μην ξαναέχουμε άλλα τέτοια φαινόμενα. Θυμίζω την οικονομική κρίση, θυμίζω την κρίση την πανδημική και εν συνεχεία πάλι τον πόλεμο στην Ουκρανία. Ήταν πολλές οι κρίσεις. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια σταθεροποίηση, μια σταθερότητα σε παγκόσμιο επίπεδο και αυτό ίσως θα συντελέσει στο να πάνε όλα πολύ καλύτερα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργαστήκαμε και προσπαθήσαμε για να φτάσουμε μέχρι εδώ. Οφείλω μια ιδιαίτερη αναφορά από την πλευρά της διοίκησης στον παριστάμενο Αντιπεριφερειάρχη Ανάπτυξης παλαιότερα και τώρα τον Αλέκο τον Ιωσήφιδη. Οφείλω μια αναφορά ακόμη και στους ανθρώπους οι οποίοι δεν εξελέγησαν αλλά συμμετείχαν σε αυτή την προσπάθεια. Ο Σάκης ο Κυριακού είναι παρόν εδώ και στο πρόσωπο του Σάκη θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους οι οποίοι στελέχωσαν την προσπάθειά μας. Όπως επίσης πρέπει να αναφερθώ και στον Αρχέλο του Γρανά και στον Αλέξη τον Πολίτη και σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν υποψήφιοι με τα υπόλοιπα ψηφοδέλτια, διότι ο καθένας έκανε την προσπάθειά του και ο πολίτης με βάση αυτές τις προσπάθειες έκανε. Προσωπικά νιώθω, αν θέλετε να είμαι ειλικρινής μαζί σας, δικαιωμένος, καθώς η προσπάθεια που έκανε, η προσωπική μου προσπάθεια, μια προσπάθεια συμμετοχή στην περιφέρεια, η οποία ξεκινάει από την πρώτη μέρα που ιδρύθηκε η Ερετή Περιφέρεια, δικαιώνεται. Δικαιώνεται όμως και είναι πολύ πιο σημαντικό η προσπάθεια την οποία έκανε η περιφερειακή σύνθεση. Διότι ξεκινήσαμε, ήταν μια δύσκολη προσπάθεια σε επίπεδο περιφέρειας να σταθείς χωρίς να έχεις αναφορά σε κάποια κομματική υποστήριξη και μάλιστα να καταφέρεις τη μία φορά να χάσεις για πολύ λίγους ψήφους και τη δεύτερη φορά να κερδίσεις εκλογές. Σκοπός μας είναι να μπορέσουμε να επιβεβαιώσουμε αυτή την διαφορετικότητα την οποία επικαλεστήκαμε προεκλογικά στον πολίτη και με τα έργα και τις ημέρες της διοίκησής μας. Θέλουμε να αυξήσουμε το έργο το οποίο θα παραχθεί. Έχουμε υποσχεθεί άλλωστε ότι οι σημερινές εκκρεμότητες δεν θέλουμε να υπάρχουν ούτε ως στοιχεία συζήτησης στις εκλογές της επόμενης θητείας. Θέλουμε να δώσουμε έμφαση σε αυτό το οποίο ορίζεται ως διεκδίκηση, γιατί η αυτοδιοίκηση πρέπει πάντα να είναι διεκδικητική και πάντα οφείλουμε να διεκδικούμε για να πετύχουμε περισσότερα πράγματα. Θέλω να πω ότι αντιλαμβανόμαστε τους Δήμους, τους Δημάρχους και όλους τους φορείς, τα επιμελητήρια ως συνεργάτες και με αυτή τη λογική αισιοδοξούμε ότι θα μπορέσουμε να βγάλουμε την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Τράκης από τις τελευταίες θέσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ταυτοχρόνως θέλουμε να ξεπολύσουμε και την καβάλα από τις χαμένες ευκαιρίες με τις οποίες έχει ταυτιστεί πολλές φορές τα τελευταία χρόνια. Σας διαβεβαιώνουμε ότι θα κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια. Οφείλω να κάνω μία αναφορά στο γεγονός ότι υπάρχουν μία σειρά από νέα στοιχεία, τα οποία θέλω να τονίσω. Το πρώτο είναι η νέα λογική της ανεξάρτητης παράταξης, η οποία αναλαμβάνει τη διοίκηση. Το δεύτερο είναι ένας νέος περιφερειάρχης, προερχόμενος από τον ιδιωτικό τομέα, ο οποίος δεν έχει ξαναασκήσει διοίκηση στην αυτοδιοίκηση, αλλά έρχεται με όρεξη και με διάθεση να μπορέσει να πετύχει ό,τι το καλύτερο μπορεί. Χριστόδουλος ο Τοψίδης, τον οποίο θέλω να ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη του στο πρόσωπό μου. Και το τρίτο στοιχείο το οποίο θέλω να πω είναι η συμμετοχή του νομού Καβάλα στη διοίκηση. Κυρίες και κύριοι,
Είναι η πρώτη φορά που 6 έχουμε εκλεγεί από τον νομό Καβάλας, από την πλευρά της πλειοψηφίας, 5 περιφερειακή ενότητα Καβάλας και ένας από την περιφερειακή ενότητα Θάσου, και είμαστε ο μόνος νομός που και οι 6 θα συμμετέχουν στη διοίκηση. Ο Αλέκος Ιωσήφιδης είναι ο Αντιπεριφερειάρχης Ανάπτυξης, ο Γιώργος Οδαλακούρας είναι ο Αντιπεριφερειάρχης Υγείας, ο Χάρης Οδαλκίτης είναι ο Αντιπεριφερειάρχης Διεθνών Σχέσεων, ο Παναγιώτης ο Αρχοντής είναι Αντιπεριφερειάρχης Τουρισμού και ο εντεταλμένος σύμβουλος για θέματα αθλητισμού είναι ο Στέλιος ο Ιγνατιάδης. Θα κάνουμε μια προσπάθεια λοιπόν, εφόσον ξεκινούμε από τη βάση μιας τόσο έντονης και μιας τόσο αυξημένης συμμετοχής του νομού μας στη διοίκηση, για να πετύχουμε ότι είναι καλύτερο. Θέλω να κάνω μια τελευταία αναφορά, ολοκληρώνοντας, στο προσωπικό της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας, στο υπαλληλικό προσωπικό. Είναι ιδιαίτερα περιορισμένο αριθμητικά, κάποτε επιδιορισμένων νομαρχών μπορεί να έχει και 750 υπαλλήλους η νομαρχία Καβάλας. Σήμερα με το ζόρι υπερβαίνει τους 130. Παρά τον περιορισμό αριθμό υπάρχει μια αυξημένη ποιοτική συνιστόσα και θα μετέλθουμε όσων αλλαγών, τροποποιήσεων, διαφοροποιήσεων χρειάζεται, προκειμένου να μπορέσουμε να πετύχουμε, να μεγιστοποιήσουμε το αποτέλεσμα το οποίο όλοι προσδοκούμε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να δηλώσω την εκτίμησή μου στους παριστάμενους, στον κύριο Γρανά, πρώην χωρικό αντιπεριφερειάρχη, στον Αλέξη τον Πολίτη, μέχρι σήμερα χωρικό αντιπεριφερειάρχη, και να τους ευχαριστήσω για ό,τι έκαναν και δεν έκαναν, και εμείς θα συνεχίσουμε τη δική μας προσπάθεια με όλες μας τις δυνάμεις και οτιδήποτε καλύτερο. Εγώ καταρχήν να σας ευχαριστήσω όλους πέρα από τις καθιερωμένες ευχές για καλή και δημιουργική χρονιά με υγεία, Τις οποίες εγώ παρέλειψα, έτσι ισχύουν. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Αλέξη τον Πολίτη για ό,τι έκανε για τον τόπο μας και για το πολιτικό ήθος και την πολιτική ευπρέπεια που επέδειξε μετά το εκλογικό αποτέλεσμα. Πρέπει να πω και δημόσια να ευχαριστήσω τον Αρχιερά τον Γρανά, ο οποίος αμέσως με ευχήθηκε και συναντηθήκαμε και με έκανε μια σχετική ενημέρωση για τα θέματα της αρμοδιότητας που θα διαδεχτώ από αυτόνα. Εγώ αυτό που έχω να πω και να διαβεβαιώσω όλους τους καβαλιώτες, ότι φυσικά η παρουσία του Θόδωρου Μαρκόπουλου είναι εχέγγυο η εμπειρία του, η συνέπειά του και το ήθος του για την επιτυχία του έργου μας. Βέβαια, θεωρώ δεδομένο και η παρουσία του Χρυσόλου του Ψήρη, έναν άνθρωπο, όπως πολύ ορθά τόνισε ο Θόδωρος, από την ιδιωτική πρωτοβουλία, από την ελεύθερη αγορά, θα βοηθήσει για τον τόπο μας. Εμείς να είστε σίγουροι ότι μετά από 5 χρόνια, όταν θα είμαστε εδώ πάλι, θα είναι η Καβάλα πολύ καλύτερα, η Περιφερειακή Ενότητα Καβάλα θα έχει τη θέση που την αρμόζει. Εύχομαι σε όλους τους υπαλλήλους καλή συνεργασία, κύριε Παπαδημιστοκλέους, κύριε Διευθυντά μου Ανάπτυξης, και θα σχεδιάσουμε τις επόμενες συναντήσεις με όλους, με όλες τις υπηρεσίες ανάλογες. Και εδώ.